όλοι μας θα θυμόμαστε αυτή την ημέρα, γιατί σηματοδοτεί την έναρξη λειτουργίας στην πραγματικότητα του συγκεκριμένου χώρου με την γενική δοκιμή λειτουργίας. Όλο το προηγούμενο διάστημα ολοκληρώθηκαν οι εργασίες για να καταστεί ο χώρος λειτουργικός και σήμερα με την πολύτιμη συμπαράσταση της θεατρικής ομάδας ΦΑΟΣ και την πολύ συγκινητική και παρακινητική για όλους εμάς δική σας προσέλευση, θα κάνουμε και θα απολαύσουμε την τελική πρόβα λειτουργίας του θεάτρου με μία παράσταση που φεύγοντας από εδώ όλοι θα τη θυμόμαστε. Είναι μια ιστορία που άρχισε 25 χρόνια πριν, με την εκπόνηση της σχετικής μελέτης, την επιλογή της τοποθεσίας που όπως αποδεικνύεται είναι πολύ ορθή, δεν θα μπορούσε να ήταν καλύτερη. Στη συνέχεια με την αναζήτηση πηγών χρηματοδότησης σε δύσκολα χρόνια, σε δύσκολο δημοσιονομικό περιβάλλον, με την εκτέλεση του έργου, με προβλήματα, καθυστερήσεις και με την ολοκλήρωση της λειτουργικότητας της εγκατάστασης το τελευταίο διάστημα. Όλες οι δημοτικές αρχές της τελευταίας 25 ετίας συνέβαλαν στο τελικό αποτέλεσμα που βλέπουμε σήμερα. Από την εποχή που ήταν δήμαρχος ο Ανδρέας ο Νταΐς με την εκπόνηση της μελέτης, στη συνέχεια δημοτικές αρχές του Θωμά του Πιτούλη και του Γιώργου του Κάτσινου που διασφάλισαν και κράτησαν ζωντανή την προοπτική εκτέλεση του έργου με την διασφάλιση χρηματοδότησης σε δύσκολες επαναλαμβάνω συνθήκες, η Δημοτική Αρχή του Γιάννη του Λόλου που εκτέλεσε το έργο και βεβαίως όλο το στελεχειακό δυναμικό του Δήμου που υποστήριξε τα πολλά αυτά χρόνια την υλοποίηση του συγκεκριμένου έργου. Το τελευταίο χρόνο κάναμε ένα ντεμαράζ, φέραμε τον χώρο αυτό σε απόλυτη λειτουργικότητα με ηλεκτρολογικές εγκαταστάσεις, υδραυλικές εγκαταστάσεις, φως, νερό, ασφάλεια, πρόσβαση και είμαστε σε θέση σήμερα να παραδώσουμε το χώρο στην τοπική κοινωνία, στα καλλιτεχνικά σχήματα της περιοχής μας και να υποσχεθούμε ότι από του χρόνου σε αυτόν εδώ το χώρο θα γίνονται παραστάσεις που θα το μετατρέψουν σε μια κυψέλη πολιτισμού. Να ευχαριστήσω ιδιαίτερα όλους τους αναδόχους που πέρασαν από το χώρο αυτό, μέσα στους οποίους ήταν και πολύ εκλεκτοί συμπατριώτες. Να ευχαριστήσω το προσωπικό του Δήμου για άλλη μια φορά. Θέλω να κάνω μια ιδιαίτερη μνήα όμως σε 3 υπαλλήλους του Δήμου που αν τους τελευταίους μήνες δεν αναλάμβαναν σε καθημερινή και νυχτερινή βάση τις δουλειές που έπρεπε να γίνουν, δεν θα ήμασταν εδώ σήμερα. Αναφέρομαι στους 2 ηλεκτρολόγους μας, στο Ελευθέρη τον Ανδρέου και στο Σπύρο τον Ιφαντή και στο Βασίλη τον Παπά, ένα θερμό χειροκρότημα. Σε όλο το προσωπικό της αυτοπιστασίας του Δήμου, σε όλο το προσωπικό που ανέλαβε τον ευπρεπισμό, την καθαριότητα και τη δεντροφύτευση, το προσωπικό των οικονομικών υπηρεσιών που αιμοδότησε τα έργα με τη χρηματοδότηση, υπό το συντονισμό το τελευταίο διάστημα του Αντιδημάρχου, του Χρήστου του Κάτσιου, που πραγματικά με πολύ μεράκι, όρεξη και επαγγελματισμό κατάφερε να οργανώσει τις τελευταίες εβδομάδες και μήνες όλες τις εργασίες για να έχουμε το σημερινό αποτέλεσμα. Παραδίδουμε λοιπόν στην τοπική κοινωνία
στην τοπική καλλιτεχνική δημιουργία αυτό το χώρο. Θα το αναλάβει μια νεοσύστατη υπηρεσία του Δήμου, η Διεύθυνση Εκπαίδευσης, Πολιτισμού και Αθλητισμού, με τις καλύτερες προϋποθέσεις και με τη βοήθεια των καλλιτεχνών, τη βοήθεια των εθελοντών, τους οποίους θέλω να ευχαριστήσω για μια ακόμα φορά και για τη σημερινή τους παρουσία, όπως και τον Ερυθρό Σταυρό. Θα το αναλάβουν να το λειτουργήσουν, ώστε από το επόμενο καλοκαίρι σε αυτό το χώρο να έχουμε καλλιτεχνικές εκδηλώσεις και παραστάσεις υψηλής ποιότητας και από τοπικά και από πανελλαδικής εμβέλειας, εντός ή εκτός εισαγωγικών, καλλιτεχνικά σχήματα. Να χαιρετήσω και τον βουλευτή, τον Βασίλη τον Γιώργιακα που είναι εδώ, και τον Γιάννη τον Λόλο, τον δήμαρχο, και να τον ευχαριστήσουμε και στο πρόσωπό του όλη την ομάδα του για την υποστήριξη που είχαν τα προηγούμενα χρόνια στο συγκεκριμένο έργο. Δεν καθόμαστε σε θέσεις επισήμων, γιατί βλέπετε ότι είναι μια άτυπη διαδικασία. Είμαστε όλοι μαζί ένα σήμερα να απολαύσουμε την παράσταση και να φύγουμε από εδώ με την αίσθηση ότι πλέον ο πολιτισμός στην Ιγουμενίτσα μπαίνει σε ένα νέο κεφάλαιο. Σας ευχαριστώ πολύ.
Έρχουμε εμείς τα πράγματα. Εσείς, ποιοι εσείς, τίποτα αναρχικήσαν και λόγου σου. Δεν σας φοβάμαι. Είμαι το κράτος εγώ και ξέρω να σπίγγω το χαλινό. Στα τι θα σ' άλογα. Αυτό τον ίδιο χαλινό θα κρεμαστείς. Προφητεία είναι αυτό. Η απειλή. Πάρ' όπως θες. Μην το παρεξηγείς. Έχεις ακούσει κι άλλες φορές για τάφικους να παραμιλούν. Ναι, αλλά τούτος εδώ ξεπέρασε τα όρια. Απειλεί θεούς και δαίμονες. Είναι γιος της γέας και κατέχει, όπως όλες οι χθόνιες θεότητες, σημαντικές τέχνες. Ναι, αλλά αυτό δεν δικαιολογεί το θράσος και την προπέτεια. Προπέτης. Εγώ που χάρισα το λυτρωτικό πύρ στους ανθρώπους και τους έμαθα τέχνες ικανές να τους εξομοιώσουν με τους θεούς. Ακριβώς. Αυτό είναι το πρόβλημα. Και ποιος είπε ότι ξέρουν οι άνθρωποι σου να κάνουν καλή χρήση των εργαλείων που τους προμήθευσες. Αυτό θα το δούμε. Ναι, όπως είδαμε την καταβήθηση της έχει είδος και της Ατλαντίδος. Ναι, αλλά γι' αυτό ήρθε και ο πόλεμος. Στους ουρανούς, ακριβώς, τα τέκνα των ανθρώπων θέλαν να πάρουν την πρωτοκαθεδρία από τους αθάνατους θεούς. Η Αλαζόνια έγινε εκ τους τυράννους. Ρώσε, γιατί σε παρακολουθεί το άγρυπνο μάτι και τα αυτή του Δία και θα πάρει στραβά αυτές τις φιλοσοφικές σου αναζητήσεις. Με ειρωνεύεσαι κιόλα. Εννοούσα ότι οι άνθρωποι σου γίνονται εύκολα δεσποτικοί, τυραννίσκοι, όταν τους δώσει τα χέρια ένα εργαλείο που ξερνάει φωτιά. Και δες την τέρατα που πλάσανε οι μάγοι τους μες στη σκοτεινιά των λιτών εργαστηρίων τους. Να βλέπω και να βουλιάζω όταν αναγκάζομαι να τα συλλάβω με τη βία και να τα οδηγήσω σαν τάρταρα. Τι μισανθρώπινα ρομπότ με εκκομμένες ανάσες, τι άφυλα τέρατα, τι εκτρώματα με αλαζονία δεκάδων αυτοκρατόρων. Σταμάτα! Αναβουλιάζω. Δεν φτάνει που τα ανεχόμαστε αυτά κάθε μέρα. Πρέπει τώρα να τα καλούμε κιόλας, ονοματίζοντάς τα. Έχεις δίκιο. Ξεχάστηκα. Με συγχώρεις συντροφέ μου. Δεν ξεχάστηκα. Σαργολάγνα και χαμερπής. Γι' αυτό και διάλεξες αυτή τη δουλειά. Για να σκοτώνεις και να βιάζεις ανενόχλητο. Όμως θα έρθει και το δικό σου το τέλος. Μην την αφήνεις, γιατί θα έχεις να κάνεις μαζί μου. Λυκιά, αλυσοδέστε με στο πιο ψυχρό βουνό του κόσμου. Στο πιο ψηλό. Όμως θα έρθει μια μέρα που θα σας διατάξω να παγχωνιστείτε από ένα κυπαρίσι στην κορυφή του Κιθερώνα. Πολλά λες. Πουλία θα σας εκτινάξει στις μενάδες για να σας κατασπαράξουν. Πολλά λες. Και αυτό είναι το πρόβλημά σου. Μα γεια σου αφέντη, κράτος, γιατί δίκαια ο Δίας θα μας κατηγορήσει ότι συνομιλούμε με τους αναρχικούς. Δίκιο είσαι αποτρόπη Δία. Όμως εγώ πολλές φορές δυσκολεύομαι να σε ανοιχτώ. Λίγο ακόμα και θα χωρίσετε τα τσανάκια σας. Το καλό που σας θέλω, δέστε με σφιχτά, γιατί δεν εγγυώμαι για την ασφάλειά σας. Είμαι ευγενής με τους υπηρέτες, όμως αρκεί να καλέσω τους εκατόχιλες και τα άλλα όντα που ζουν στα βάθη της θάλασσας και στη μάνα γη. Και τότε η εξουσία του αφέντη σας θα τεθεί εν αμφιβόλο. Τόσο μίσος. Γιατί εμείς ελευθερώσαμε τους ανθρώπους από την εξουσία του χρόνου που τους μεταχειριζόταν σαν σκλάβους στα χρυσορυχεία του. Καλώς τον αγιασάργησε. Τότε όμως οι άνθρωποι είχαν να φάνε. Και τώρα σου δηλώνω υπεύθυνα εγώ, ο Ερμής, ο αγγελιοφόρος των Θεών, ότι σε βάζει μια δίμητρα θα διδάξει τους ανθρώπους στη Γεωργία και την αποθήκευση των καρπών της γης. Θα πληρώσει κι αυτή. Ακριβά αυτή τη στην υπηρεσία στο ανθρώπινο είδος. Ο Δίας θα στείλει την κόρη της νύφης στον Πλούτονα και χωρίς να ρωτήσει τη Δήμητρα θα κάνει την κόρη της βασίλισσα στα ανήλιαγα και άραχλα παλάτια του κάτω κόσμου. Καθόλου ανήλιαγα δεν είναι.
θα φωτίσει ο μαύρος ήλιος του εσωτερικού της γης. Και που το ξέρεις εσύ. Δεν έχεις πάει ποτέ εκεί κάπου. Μόνο θεοί πρώτης τάξης και ήρωες που το λέει η καρδιά τους έχουν το θάρρος να αντικρίσουν τα θηρία που φυλάνε τα περάσματα για την κύλη γη. Θα πάω όμως μια μέρα. Στο υπόσχομαι. Θα πάει μια ημέρα των ημερών. Θα το δεις. Ψέμα. Μέγα ψέμα. Θα φύγω τώρα, προκειμένου να κατηρήσω την αξιοθαύμαστη Ολύμπια ηρεμία μου. Ένα σου λέω μόνο. Σταμάτα να απειλείς θεούς και δαίμονες, γιατί ο πατέρας τα ακούει όλα και όλα τα πληροφορείται. Ποτέ μου δεν αμφέβαλα. Γι' αυτό κι εγώ ρίωμαι από την κορυφή του Καυκάσου, για να τα ακούσει με τη δική μου φωνή, πριν τα παραποιήσουν οι μεσάζοντες. Γιατί δεν αγαπάς τον πατέρα σου, που βρίσκεται στους ουρανούς? Σώπασε. Δεν ξέρεις. Βία, ολοκλήρωσε τη δουλειά σου. Εσύ κράτος, να αναφέρεις τάχιστα στον πατέρα την περαίωση του έργου σου. Εγώ φεύγω. Δεν θα μείνω εδώ να πλιαρώ με τους αιώνες. Ταλέπορε, σάρωσε για να χωρέσεις στο ηλεκτρομαγνητικό κελί σου. Προμηθέα, στο όνομα του πατέρα, τον Ολύμπιον Θεό, σε φυλακίζω σε διπολικό κελί, γιατί παρέμβεις στο συμβατικό νόμο και δίδαξες στους ημιαγρίους ανθρώπους μυστικά που μόνο οι αθάνατοι επιτρέπεται να γνωρίζουν. Δέχομαι τη μοίρα μου. Θα πληρώσω το τίμημα της αποκορδιάς μου. Γιατί γνωρίζω τα μελούμε. Και μια μέρα οι άνθρωποι θα με λατρέψουν σαν απελευθερωτή. Όταν θα έρθει ο λυτρωτής μου από το γένος της ταλέπορης Υιός. Αλλά δεν αποκαλύπτω. Θα έχεις όλο το χρόνο στους αιώνες που θα έρθουν. Και θα είναι γεμάτη φως. Σκύψε το κεφάλι στην εξουσία του Πατέρα των Θεών. Τις ωκεανίδες τώρα καλό να με δροσίσουν με τα φτερουγίσματά τους. Είναι καδελφές μου, ελάτε τώρα εδώ να δείτε πόσο άδικα εγώ πάσχω. Ποιος μας καλεί, ποιος μας καλεί, ποιος μας καλεί, ποιος βαλύνει ο ύπνο μας στα βάθη των θαλασσών ταράζει. Ποιος? Δελφίνια, φάλαινες και γλάρι, θαλασσιλέες, θαλασσιελέφαντες και φώκες, χελώνες του αμυλού νερού, υπόκαμποι και άλλα όντα οδηγοί μας, συντροφεύστε μας σε τούτο το απρόσμενο ταξίδι. Κάποιος δικός μας καλεί, ευνόησα το σύνθημά του. Κάποιος δικός μας έχει την ανάγκη της στοριάς μας. Κάποιος δικός μας καλεί. Εδώ είμαι, στην κορυφή του Καυκάσου, μέσα σε ηλεκτρομαγνητική φυλακή, δεμένος με διπολικά δεσμά. Αχ, Θεέ μου, τι βλέπω. Ένας τεράστιος αετός τρώει το σηκώτη του δεμένου. Αηδία. Φύγε, φύγε, αχώτα γόρδου. Πέτα μακριά στις κορυφές του Ολύμπου να συναντήσεις
σκάσει. Όχι, μην ανησυχείτε. Τη νύχτα πέφτει σε ύπνο βαθύ, αποκαμωμένο από την εποχία. Και το πρωί, όταν ξυπνάει, βρίσκει το σηκώτη αναπλασμένο. Εδώ είσαι πάλι εσύ. Πότε ήρθες? Δεν σ' αγρίκησα. Γοργά πέταξα από το λίπο τις κορφές, ως εδώ, για να δω πώς υποφέρεις τη μοίρα σου. Τα διαβάσανα και τους εχθρούς μου να βρούνε. Βλαστημάς. Γιατί δεν κατανόμασε τους εχθρούς του? Σταμάτα να ξεφεύγεις, όπως ο αφρός του κυμάτου, με σοφιστικά τεχνάσματα. Άσε τις γυναίκες ήσυχες. Ήρθαν εδώ για να παλύνουν τη μοναξιά μου. Όμως δεν είμαι ελεύθερος να τις περιποιηθώ όπως θα ήθελα. Θυμούνται όμως αυτές τα γέλια και τους χορούς, τη μέρα των γάμων μου με την αδελφή μου. Και ύστερα τα γλέντια στο παλάτι μου, όπου έρε ο ίνος άκρατος. Αν και δεν πίνουμε τίποτα άλλο από το γάργαρο νερό που αναβλύζει ζεστό από τα βάθη της γης στο πυθμένα του ωκεανού. Και δεν τρώμε παρά μόνο φύκια. Ωραία περνούσαμε στο κρυστάλλινο παλάτι του Μοιραία, εκεί όπου γιορτάσαμε τους γάμους της αδελφής μας. Και τώρα ήρθαμε εδώ, στην κορυφή αυτού του κακοτράχανου βουνού, πετώντας σε όχημα φτερωτό, για να μην πληγώσουν τα κρυμμένια ποδαράκια μας, για να μην ξεσκίσουν τα αγκάθια και τα βράχια και οι θάμνοι, να ραχνοήφα τα πέπλα μας. Φύγε, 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 φύγε! Όρνιο, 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 όρνιο! Φτερωτό, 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 φτερωτό! Χρυσάφλιο, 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 χρυσάφλιο! Άσε μας να μιλήσουμε με τον αντράδελφό μας. Σε σένα, αετέρ, μιλάω! Κι εγώ που νόμιζα πως με βρίσατε σκαιότατα. Δεν το τολμούσαμε ποτέ να ξεστομίσουμε άσχημα λόγια για τους θεούς. Είμαστε υποταγμένες στους θεούς. Κάθε ημέρα να πούμε λιβάνι, να πούμε λιβάνι, να απειλώνουμε την παρουσία μας στα χέρια του ουράνιου Πατέρα για να μας ανουρίσει. Και εσύ, αδελφέ μας, και εσύ, αδελφέ μας, πώς τράβηξες επάνω σου την οργή του Θεού, γιατί απείτησες, θέλουμε να μάθουμε, γι' αυτό ήρθαμε εδώ. Αχ, κοπέλες μου, τι να σας πρωτοπώ. Βοήθησα τον αχάριστο να νικήσει τους γίγαντες, τους τιτάνες και τα λατέρατα που κατοικούσαν τη γη από αιώνες πολλούς. Και εκείνος, αντί να με ανταμείψει για το καλό που του έκανα, ειδού πως με φυλάκισε. Γιατί φοβάται τη ματική μου δύναμη και επειδή είμαι δημοφιλής στις τάξεις των ανθρώπων. Εκπλήσωμαι, γιατί ο Θεός είναι αγαθός και μόνο το καλό έχει θεία προέλευση. Δεν μπορεί, κάτι άδικο θα έπραξες. Θα παρέτεις τον νόμο. Άδικος νόμος δείχνει τύραννο. Δεν σε πιστεύω. Δεν σε πιστεύω. Δεν σε πιστεύω. Ο Δίας είναι σπλαχνικός Θεός και αγαπάει τους ευσεβείς ανθρώπους. Πες μου, τι έκανε και ξύπνησε στην οργή του. Μέσα σε καλαμένιο σωλήνα, το γενετικό κώδικα των ουρανίων έφερα στη γη. Για να εμπλουτιστεί το σπέρμα των ανθρώπων και
το πνεύμα τους να δυναμώσει για να ξεφύγουν από τη ζωώδη κατάσταση που βρίσκονταν αιώνες τώρα. Και πώς σου ήρθε εσένα να κάνεις τέτοια αποκοκιά χωρίς άδεια? Δεν παίζουμε αυτά τα πράγματα. Είδες ο χρόνος τι έπαθε με την αποκοκιά του. Έστειλε η γαλαξιακή κυβέρνηση το Δία αντικαταστάτη. Εγώ ανώτερη εντολή από του Δία εκτελώ. Και σχέδιο που δεν μπορώ τώρα να αποκαλύψω. Γιατί μας ακούνε όταν βέπειλε και σφαιρικοί οφθαλμοί που μπορούν να βγουν και στη πιο ανήλιαγη σπηλιά για να κατασκοπεύσουν. Πολλά λέει το στόμα σου και θα το πληρώσεις. Περισσότερα δεν έχω να τραβήξω. Μη με απειλείς εμένα. Οι φοβέρες σου δεν πιάνουν τόπο στην καρδιά μου. Πρόσεξε, γιατί ο τυφών είναι κάτω από τις ρίζες των βουνών, καθώς και όλοι οι νικημένοι της τελευταίας μάχης, που παραλίγο να ερημώσει αυτό το πανέμορφο πλανήτη που ονομάζεται Γαία. Και εσείς ο Κιανίτες, μην τον ακούτε. Βλάσφημος είναι και αναρχικός. Πηγαίνετε στη δουλειά σας. Αμέστε στο καλό. Δεν σας αφορούν όλα τούτα. Ο Δίας ένα καινούριο παράδεισο θέλει να φτιάξει πάνω στη γη και να γενιάσει μια καινούργια εποχή. Ένα χρυσούν αιώνα που θα φέρει το όνομά του. Κάπως βία ξεκίνησε το θεάρεστο ετούτο έργο. Μη με ειρωνεύεσαι εσύ. Ανίσχυρος είσαι και γελίος. Όπως το βράχο πάνω είσαι αλυσοδεμένος. Με το όρνιο να σου τρώει το σηκώτη, βυθίζοντας τα νύχια του στα γαμνά σου. Τρομάζω από αυτή τη σύγκρουση. Ο αέρας μυρίζει σαν ηφαίστειο που είναι έτοιμος να ξεσπάσει. Μετανιώνω που σας έφερα, αδερφές μου, εδώ. Τι λέτε να γίνει? Να μείνουμε, λέω εγώ. Έγινε. Θα μείνουμε μέχρι τέλος. Ακόμα κι αν μας καταπιούν οι θυμωμένες καταβόθρες της γης για να μας σύρουν αλυσοδεμένες στα τάρταρα. Δεν θα εγκαταλείψουμε το συγγενή μας. Αγάπη. Αγάπη. Ο νόμος του σύμπαντος. Αγάπη. Η κοινή γλώσσα στα 13 σύμπαντα. Αγάπη. Η κοινή γλώσσα στα 7 υπερσύμπαντα. Αγάπη. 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 Όμως, εγώ εξακολουθώ να μην καταλαβαίνω. Από πού ξεκίνησε αυτή η σύγκρουση? Θα σας εξηγήσω. Την εποχή του χρόνου είναι αλήθεια ότι οι άνθρωποι περνούσαν μια χαρά και δεν τους έλειπε τίποτα. Η γη έδινε χωρίς κόπο όλα όσα ο άνθρωπος χρειάζεται για να συντηρηθεί. Έτσι πέρασαν χιλιάδες χρόνια και αποφύτησαν πολλές σειρές ανθρώπων που ανέβηκαν στους ουρανούς και ανέλαβαν έργο διακυβέρνησης καινούριων κόσμων, αθέατον από το δικό μας. Υπάρχουν και άλλοι κόσμοι. Τόσοι που δεν μπορείς να φανταστείς. Όμως το κάθε όν, για να διατηρήσει την εσωτερική του ισορροπία, νομίζει πως μόνο όσα βλέπει υπάρχουν. Αλλιώς θα πάθαινε την αυτεία του καινού και θα έτρεχε στην πιο ανήλιαγη σπηλιά για να κρυφτεί. Μέγας είσαι, Κύριε, και θαυμαστά τα έργα σου. Όμως πες μας εσύ, προφητέα, που πολλές τέχνες κατέχεις και πολλών ανθρώπων είδες άστρα. Τι πήγε στραβά και εκθρονίστηκε ο χρόνος? Η αλαζονία είναι παγίδα για θεούς και ανθρώπους. Η αλαζονία καταστρέφει ήρωες και ημίθες. Ετούτος ο πλανήτης είναι ωραιότερος στον κόσμο. Κάθε λουλούδι, κοιτώ, ψάρι πτηνό και ερπετό έχει αφήσει το αποτύπωμά του πάνω στον πλανήτη. Είναι η γη δηλαδή κάτι σαν κυβωτός. Μια βιβλιοθήκη θα έλεγα καλύτερα, που περιέχει όλες τις γενετικές πληροφορίες που μπορεί να βρει κανείς οπουδήποτε μακριά από εδώ. Σταματάει το μυαλό μου εδώ, το κεφάλι σκύβω και δηλώνω αδυναμία
καλομελέτα και έρχεται. Βλέπω από μακριά να καταφθάνει ταλέπορη ιό. Κυνηγημένη από τον άργο με τα χίλια μάτια. Κι ο ίστρος της ζαλίζει το μυαλό, αναγκάζοντας την να τρέχει πέρα από τις δυνάμεις της, πέρα από εκεί που την βαστούνε τα πόδια της. Ώρες του Μοιραία, τέκνα της θάλασσας, παραμερίστε για να περάσει η ταλέπορη γυναίκα. Παραμερίστε σας λέω, γιατί στην τρέλα της επάνω χτυπιέται σαν τα μάλα λαφιασμένη. Προσέξτε, μη σας σου πλήσει με τα κέρατά της. Μα γιατί έχει κέρατα? Για τον ίδιο λόγο που έχουν και υπόγραφοι, για να λαμβάνει εντολές. Είναι ένα είδος κεραίας που χρησιμεύει για να στέλνει και να λαμβάνει εντολές τους ουρανίους. Γι' αυτό μια μέρα θα έρθει μια άλλη θρησκεία που θα ταυτίσει τα κέρατα με τον κακό και θα κάψει τους κερασφόρους και θα προβεί σε λοβοτομή των αφυπνισμένων. Ταλέπορη εγώ, όσους αιώνες ακόμα θα περιπλανιέμαι μέχρι να βρω τον δρόμο προς τα πάνω. Με το έσχατο φως επιχυμώ να εξομοιωθώ και να γυρίσω στην ασφάλεια της αιστείας. Όμως φαίνεται πως δεν έχει ολοκληρωθεί η θητεία μου στη ζωή. Για την ακρίβεια, τώρα αρχίζει. Ποιος είσαι εσύ που βρίσκεσαι τόσο σφιχτά αλυσοδεμένο σε γυάλινο ηλεκτρομαγνητικό κλουβί? Ο Προμηθέας είμαι εγώ, που με φυλάκισε ο Δίας, ο καινούριος βασιλιάς των Ολυμπίων, επειδή χάρισα το λυτρωτικό πυρ στους ανθρώπους. Και τι είναι αυτό το όρνιο που σου κατασπαράσει τα σωθικά? Δεν ξεκρίνω. Αϊτός μοιάζει. Μα είναι τέρας μηχανικό που το έστειλε ο Δίας για να καταστρέφει καθημερινά τις καλωδιώσεις του κορμιού μου. Ποιο σκοπό γίναν όλα αυτά τα τρομερά και φρικτά? Για να προδώσω το μυστικό της διαδοχής των θρησκειών, που η μάνα Αγαία σε μένα μόνο αποκάλυψε. Και τι τον νοιάζει αυτό τον Δία? Όπως εκθρόνησε τον Κρόνο, έτσι θα τον εκθρονήσει κι αυτός ένας άλλος. Για τα άλλα σιωπώ. Και τι με νοιάζουν εμένα τώρα αυτά? Μήπως δεν μου φτάνουν τα δικά μου δόσα? Να, ο ίστρος κοιμάται για λίγο στην πλάτη. Έχει γεμάτη σάρκος, κάπου θα ξέμεινε να πιει γάργαρο νερό σε μια πηγή. Σε λυπάμαι ταλέπορη εγώ. Όχι για αυτά που τράβηξες, μα για αυτά που θα πάθεις. Λύση, χωρίς να μου πεις και τη δικιά μου γύρω. Δοκίμασέ με. Ίσως περάσει και εμένα πιο ευχάριστα ο καιρός μου στην εξορία. Μίλα συγγενή μου, και αφού ικανοποιήσεις τη δική της αγωνία, να ικανοποιήσεις και τη δική μου περιέργεια για το τέλος του Δία. Γυναίκα αδελφές μου, δεν ξέρετε τι ζητάτε. Σε ποιο φρικτό μυστικό πάτε να γίνετε συμμέτοχοι? Δεν πειράζει. Η μοίρα μας είναι δεμένη μαζί σου. Δεν θα σε εγκαταλείψουμε. Ποιος ξέρει, μπορεί όταν το μυστικό το μάθουν πολύ να μην έχει λόγο να σε κρατάει πια ο άρχοντας των Θεών σαν άλυτα δεσμά σου. Σωστά το είπατε. Άλυτα. Και μόνο εκείνος που τα έδεσε μπορεί και να τα λύσει. Εννοείς το κράτος και τη βία? Όχι. Αυτή ήταν τηλεκατευθυνόμενη μέσα από τα γονίδια του. Και ο Δίας είναι αυτός που με το δεξί χέρι κρατά το τηλεχειριστήριο. Με το αριστερό κρατά το κεραυνό. Εννοείς ότι οι Πλιάδοι είναι αριστερόχειροι? Όσοι κατάγονται από το Σύριο είναι αμφίχειρες. Γιατί έχουν από φυσικού τους ανεπτυγμένα και τα δύο ημισφαίρια του εγκεφάλου τους στο έπακρο. Και τότε, γιατί φέρονται σαν κακομαθημένα παιδιά?
κατά μία έννοια είναι τα παιδιά, που οι μεγάλοι άφησαν στην αυλή για να παίξουν. Οι γονείς όμως είναι πάντα σε εγρήγορση για να αποτρέψουν μια καταστροφή. Η γη είναι πλανήτης πολλών και σε κανέναν δεν επιτρέπεται να τον κάψει. Ο συμβατικός νόμος επεμβαίνει την κατάλληλη στιγμή και αποτρέπει την ολοκληρωτική καταστροφή. Μα τότε, γιατί έχουν οι άνθρωποι 4 φορές αφανιστεί από προσώπου γης? Για να πληρώσουν για τα κρίματά τους. Ο σπόρος όμως στο καλάμι παραμένει εναργής, έτοιμος να πετάξει τη φύλλα και να βγάλει ανθούς. Αυτό το σπόρο ξαναέφερα στη γη. Γι' αυτό το τόλμημά μου με κυνηγά τώρα ο Δίας. Και σε έχει πιάσει σαν ψάρι στο δίκτυο, με το πιο φρικτό και αποτρόπαιο τρόπο. Πες μου σε παρακαλώ, Προμηθέα, πότε και πώς θα τελειώσουν το βάσανά μου? Εντάξει, όμως δεν δικαιούσε άλλη. Μετά θα φύγεις, θα ακολουθήσεις τη μοίρα σου. Από την πορεία σου εξαρτάται η γέννηση του λυτρωτήμου. Αφού απαντήσεις τη δικιά της απορία, να ικανοποιήσεις και τη δική μου περιέργεια, ελπίζω σύση και της επευθύς. Θα δούμε αν είναι η στιγμή κατάλληλη. Γιατί βρίσκεται πάντα εδώ ο σφαιρικός οφθαλμός και ο Ρουφιάνος, ο αγγελιοφόρος των Ολυμπίων. Ο ίστρος ξυπνάει. Γεια σου, καλέ μου. Γιατί σε λίγο δεν θα βρίσκω τόπο να σταθώ και δεν θα βρίσκω τόπο κατά πενελέει το κέντρισμα του βασανιστή μου. Θα τα πω εν συντομία. Σοπάστε όλοι πλάσματα της γης, της φωτιάς των νερών, των λιμνών, πλάσματα του αέρα. Σοπάστε. Ένα φρικτό μυστικό θα αποκαλύψω. Και εσύ, άνεμε, σε διατάζω πάψε, για να μη σπείρεις τα λόγια μου μακριά. Έγε γρήγορα, γιατί άλλο δεν αντέχω. Σε λίγο θα πεταχτώ στα πέρατα της γης. Αυτό ακριβώς θα συμβεί. Προείδες το μέλλον. Φαίνεται αυτή είναι η αποζημίωση των κατατρεγμένων. Θα περάσεις από όλο τον κατοικημένο κόσμο. Θα μπει σε παράλληλα σύμπαντα και άλλες διαστάσεις. Όμως πάντα εδώ θα γυρίσεις. Κανείς δεν μπορεί να ξεφύγει από το ριζικό του. Όχι για ποτέ. Σε συμβουλεύω να πας στη χώρα που ποτίζει ο Νείλος. Εκεί σε δαμάλα θα μεταμορφωθείς. Και ο Δίας θα πέσει επάνω σου σαν χρυσή βροχή. Από αυτή την ασυνήθιστη επαφή θα γεννηθεί ο έπαθος. Και από τη σπορά του θα βγουν οι 50 Δαναΐδες που θα παντρευτούν στην Ελλάδα. Οι 49 θα σκοτώσουν τον άντρα του στην πρώτη νύχτα του γάμου. Μόνο μία θα ενδώσει στον ερωτά της. Και από τον καρπό της κοιλιάς της θα γεννηθεί ο λυτρωτής ο δικός μου. Άλλα δεν πρέπει να σου πω. Και τώρα φύγε. Φύγε γρήγορα, πριν σε προλάβει ο γοργός κεραυνός του Δία. Όσο είμαστε εμείς εδώ, η τρίερα του Ποσειδώνα μπορεί να αποτρέψει το κακό. Φεύγω γιατί ο ίστρος ξύπνησα με μαγνήτρια. Δεν ξέρω που θα μ' οδηγήσει αμέσως τώρα. Στο καλό πολυθρύλιπη Υιό, και θα περιμένω τον απόγονό σου μερικούς αιώνες αργότερα για να με λυτρώσει. Ταλαιπωρή, δεν θα ήθελα να είμαι στη θέση σου, ούτε για όλα τα πλούτη και τη δόξα του κόσμου. Ούτε
Ούτε εγώ, ούτε εγώ, ούτε εγώ, ούτε εγώ. Και τώρα θα απαντήσω και στη δική σας απορία. Για σ' ακούσει όποιος έχει αυτιά. Ο Δίας γιο θα γεννήσει. Που μετά από πολλά βάσα θα ανακηρυχθεί 13ος Θεός του Ολύμπου και θα τον εκθρονήσει. Άλλα δεν πρέπει να πω. Σου συνιστώ να ολοκληρώσεις την προφητεία σου. Αλλιώς θα καταλήξεις κι εσύ στα τάρταρα, σαν τον Τυφώνα και τους άλλους χώριους αδελφούς σου. Και θα συμπαρασύρεις στο χαμό κι αυτές, τις ταλέπορες ωκεανίδες, μαζί με το φτερωτό όχημά τους. Σιωπώ. Άλλη κουβέντα από το στόμα μου δεν θα πάρεις. Αχώς μακρινός ακούγεται τα αυτιά μου που ήσουν. Πετώ παρευθείς για να απολαύσω από μακριά το θέαμα του βασανισμού σου. Σεισμός! Τα ηφαίστεια βρυχώνται, έτοιμα να ξεράσουν λάβα. Μόνο εμείς θα τον ακολουθήσουμε, αδερφές του στο χαμό του, για να τον διασκεδάσουμε τις νύχτες της αλίας. Όταν ο αετός θα κατασπαράσει το σηκώτη, θα απομνάω. Γενναίες ωκεανίδες, δεν θα σας λησμονήσω όταν θα έρθει ο καιρός που θα βασιλέψω ξανά. Μα για στάσου, τον ίδιο τον Δία βλέπω να καταφθάνει. Χρυσός, ολόγαμπρος. Τι θέαμα, τι μουσικές, τι μεγαλείο. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει. Άντραξε την ευκαιρία, άντραξε αδελφής του, για να συμφιλιωθείς μαζί και να γλιτώσεις το χαμό. Γιατί ο Θεός είναι αγαθός και μόνο το καλό έχει θεία προέλευση. Εδώ είναι, κύριε ο Αντάρτης, ο αναρχικός, που πολλά ξεστομίζει εναντίον σου, ο Άφρον. Κι αν δεν ήσουν τόσο ευλαγικός, θα το είχε φάει το κεφάλι του. Έχω γνώση. Λοιπόν, Προμηθέα, η αφροσύνη σου, σε ποια συμφορά ετοιμάζεται να σε οδηγήσει και να συμπαρασύρει και αυτές τις ταλέπορες νύχτες, οι οποίες θα έπρεπε τώρα να χαίρονται τα χάδια του έρωτα και όχι να ετοιμάζονται να θαυτούν κάτω από τόνους λάσπους. Δία, η όρασή μου θολώνει και η χρήση μου παραλύει μπροστά στο μεγαλείο σου. Άφρονες νητοί, που νομίζετε ότι μπορείτε να τα βάλετε με το περβατικό. Δεν είστε ούτε καν μυρμήκια κάτω από το βιαστικό βήμα των γιγάντων και φυτρώνετε εκεί που δεν σας παίρνουν. Γι' αυτό κι εγώ γίνες εμείς. Σώσε τον Κύριο από τα δεσμά του. Σε οικετεύω. Μόνο αν θέλει ο ίδιος να σωθεί. Εδώ είναι ο πλανήτης της ελεύθερης βούλης. Ακόμη και οι θεοί υπόκειται στον αναπόδραστο συμβατικό νόμο της τύχης και της ανάγκης. Πρόκειται λοιπόν για ένα προσημειωμένο παιχνίδι, για ένα σχέδιο που παρακολουθούμε την εξέλιξη του. Άλλοτε σαν ηθοποιοί και άλλοτε σαν θεατές της κερκίδες και χειροκροτούμε και θυμώνουμε μανιασμένοι και κάποιοι άλλοι από ψηλά αντιπολιτιούν, απλώς έχοντας προβλέψει τις επόμενες κινήσεις μας. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Εκτός από τον πρωταρχικό δημιουργό, το απόλυτο που είναι τα πάντα και είναι μόνο αγάπη, όλοι εμείς μετέχουμε σε ένα δράμα, από το οποίο μας δίνεται κάθε φορά η επόμενη φράση. Μα αγνοούμε το τέλος. Γιατί είμαστε όλοι νότοι, σε μια μουσική συμφωνία, την οποία δεν έχουμε αυτιά για να την ακούσουμε.
σου μας, Κύριε, και ας γίνει το θέλημά σου στη γη, όπως και στον ουρανό. Ας πάρει η ιστορία τη ρότα της. Αμέσως να λυθούν τα δεσμά σου. Η πίστη σου σε έσους. Η πίστη που μπορεί να κινήσει και βουνά. Δεν είναι πλέον ανάγκη να θαυτείς κάτω από τις ρίζες των ηφαιστείων, γιατί ήσουν οξυδερκής και γλίτωσες από πολύ πόνο. Και τώρα θα σου εξηγήσω το μέρος του σχεδίου που ακύρωσε η πίστη. Ο Ηρακλής θα ήταν απόγονος της Ιώνης. Θα σκότωνε τον αετό με τα βέλη, όμως δεν θα μπορούσε να σε πληρώσει. Ο Διόνυσος θα γινόταν ο 13ος θεός στον Όλυμπο. Θα με εκδρόνιζε για 2012 χρόνια, μέχρι να ξαναεπιστρέψω με όλη μου τη δόξα, για να εγκαθιδρύσω το συμβατικό νόμο της αγάπης, της ειρήνης, στον πολύπαθο πλανήτη Γη. Όλα αυτά όμως πλέον εγγράφηκαν εφώς ως μια δυνατότητα σε κάποιο παράλληλο σύμπαν. Ας πάει λοιπόν ο καθένας σπίτι και ας ονειρευτεί το δικό του, κατάδικο του τέλος αυτής της ιστορίας. Γιατί είμαστε όλοι συνδημιουργοί του δικού μας μέλλοντος. Γι' αυτό μη μένετε μόνο θεατές. Συν Αθηνά και χείρα κίνη. Εγώ μένω άφωνος μπροστά στο αίσιο τέλος που η χάρη και η σοφία του Θεού επέλεξε. Σας ευχαριστούμε θεατές και αναγνώστες για τη συμπόνια σας και μάθετε να ζυγίζετε καλά τις αποφάσεις σας πριν υποστείτε τις συνέπειες των πράξεων ή παραλήψεών σας. Εγώ δεν θα πάψω ποτέ να υμνώ τη σοφία του Θεού για αυτή την απρόβλεπτη λύση του δράματος, όπου όλοι βγήκαμε κερδισμένοι και σοφότεροι, γιατί ο Θεός είναι αγαθός και μόνο το καλό έχει θεία προέλευση. Όλα τα θηρία και τα τέρατα δεν είναι δικό του έργο. Δεν είναι δικό του έργο. Σημεία και τέρατα. Πλάθη μόνο. Τρομαγμένη διάνοια του ανθρώπου που έχει λείψει πίστη. Μέγας είσαι, Κύριε, και θαυμαστά τα έργα σου.
Ο Θωμάς ο Λιόλιος περίμενε υπομονετικά 47 χρόνια που ασχολείται με το θέατρο στην περιοχή μας και όλη η ομάδα του βέβαια, λιγότερα χρόνια αυτή, για να παίξουν σε έναν τέτοιο χώρο στην πατρίδα τους. Έχουν τιμήσει την Ιγουμενίτσα σε όλη τη χώρα, έχουν οι ίδιοι τιμηθεί από απαιτητικά κοινά και από κριτικούς και ήρθε η ώρα αυτή την εμπειρία, αυτό το μεράκι, αυτή τη διάθεση που έχουν να μας την προσφέρουν αρχής γενομένης από σήμερα και έπεται καλύτερη συνέχεια. Έλα Θωμά. Σας περιμένω. Δεν θα ευχαριστήσω την ομάδα των ηθοποιών, των ηθοποιών, χώρων και το Δημήτρη του ξέρει της Έλιας η Λοδά και τώρα είναι από όλα από τα Λουφιά και από Φιλάκη, Θεοφίλ. Μετά θα ευχαριστήσω τη νέα δημοτική αρχή που τουλάχιστον θέλησε να το τελειώσει. Αυτή. Δεν μηδενίζουμε τους άλλους που κάνουν προσπάθειες, να μην γινόμαστε και τέτοιοι άνθρωποι. Λοιπόν, αλλά ευχαριστούμε πάρα πολύ τη δημοτική αρχή που παίρνει την πρωτοβουλία αυτό το καιρό, το δύσκολο, να θέλει να δημιουργήσει τέτοιες υποδομές στην πόλη. Και πιστεύω ότι θα ανέχω και το κλειστό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ θα μιλάω. Θέλω να ευχαριστήσω τον Βασίλη τον Ζέση, τον παραγωγό, τον φραγμό παραγωγό, τον φοιτισμό, τον Σωτήρη του Στάρου, Άρα, στον ήχο, και άλλο. Λοιπόν, στο τέλος θα ευχαριστήσω τον κύριο Έμερ, ο οποίος στέλνει αυτή την παράσταση παντού στον κόσμο αυτή τη στιγμή. Και στο τέλος θα ευχαριστήσω εσάς όλους που εδώ και 47 χρόνια είστε εδώ από παππούδες, παιδιά, όλα. Και να ευχαριστήσω δεν θα πουλήσω να είμαστε εδώ. Αυτή η ομάδα είναι ένα από τα 3 εργαστήρια που έχουμε. Σε ευχαριστούμε. Παίζουμε φυσικά, όμορφα και όχι πολιτική παρουσίαση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και να αγάπη μας και να έχετε πάντα υγεία. Thank you.
Νομίζω ότι η πρόβα πήγε καλά. Θα ήθελα να σας παρακαλέσω με πολύ προσοχή όλοι μας να αποχωρήσουμε. Υπάρχει φωτισμός και στο χώρο προς το πάρκινγκ και στο πάρκινγκ και μέχρι το δρόμο. Δεν βιαζόμαστε, περάσαμε ωραία, να φύγουμε με ασφάλεια και να είμαστε όλοι καλά. Στους μαθητές να ευχηθούμε αύριο καλή εκπαιδευτική χρονιά, καλό φθινόπωρο και να ανανεώσουμε το ραντεβού μας του χρόνου το καλοκαίρι με την επίσημη λειτουργία με ακόμα περισσότερες και καλύτερες παραστάσεις από όλες τις τέχνες. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλό σας βράδυ.
και